Έντονες είναι οι διεργασίες εν ώψη τόσο των διερευνητικών επαφών με την Τουρκία, όσο και για την πενταμερή για το Κυπριακό. Στο μεταξύ, η πρώτη επικοινωνία Τούρκων και Αμερικανών αξιωματούχων μετά την ορκομοσία Biden κατέληξε σε μια αυστηρή ανακοίνωση του Λευκού Οίκου που προειδοποιεί την Τουρκία ότι υπονομεύει τη συνοχή και την αποτελεσματικότητα της συμμαχίας. Τη δυσφόρεια των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής προς την Τουρκία για την αγορά των S-400 εξέφρασε ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας Σάλιβαν στον εκπρόσωπο του Ταγίπ Ερντογάν κατά την πρώτη επικοινωνία μετά την εκλογή Biden. Η απόκτηση του ρωσικού πυραυλικού συστήματος S-400 από την Τουρκία υπονομεύει τη συνοχή και την αποτελεσματικότητα της συμμαχίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έστειλαν σαφές μήνυμα στην Τουρκία ότι οι συζητήσεις για το Κυπριακό πρέπει να βασιστούν στο πλαίσιο που έχει θέσει ο ΟΗΕ και τονίζουν. Ο κύριος Σάλιβαν χαιρέτησε την επανέναρξη των διερευνητικών συνομιλιών μεταξύ της Τουρκίας και της Ελλάδας και εξέφρασε την υποστήριξή του στα σχέδια του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών Αντώνιο Γκουτέρες για την επανάληψη των συνομιλιών για την Κύπρο. Εν ώψη της άτυπης πενταμερούς διάσκεψης για το Κυπριακό, ο Πρωθυπουργός μεταβαίνει τη Δευτέρα στη Λευκοσία για επαφές με τον Νίκο Αναστασιάδη και στη συνέχεια στο Ισραήλ όπου θα συναντηθεί με τον Μπενιαμίν Νετανιάχου. Οτιδήποτε ξεπερνά αυτό το πλαίσιο και θεωρεί ότι μπορεί να δημιουργήσει νέα τελεσμένα στο νησί της Κύπρου δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί σε καμία περίπτωση να στηρίξει η ελληνική δημοκρατία. Η Βρετανία, η οποία μετέχει στην πενταμερή ως εγγυήτρια δύναμη, τάχθηκε στο πλευρό Ελλάδας και Κύπρου στη συνάντηση που είχε χθες ο Νίκος Δένδιας με τον ομόλογό του. Ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών επανέλαβε δίχως περιστροφές ότι το μοναδικό πλαίσιο επίλυσης του ζητήματος είναι μια διζωνική, δικοινοτική ομοσπονδία στη βάση των αποφάσεων του Συμβουλίου Ασφαλείας. Θα πρέπει η χώρα μας να επιμείνει και στην εφαρμογή των πάγιων αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για διζωνική, δικοινοτική ομοσπονδία. Αυτή η πρόταση παραβιάζει ευθέως κάθε απόφαση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών.